Καταρχάς έχουμε τον αναβάτη μας. Κύριε Παναγιώτη Παράσολου, χαιρετίστε παρακαλώ. Ο αναβάτης μας είναι γύρω στα 28 χρονών, έμπειρος, τρέχει σε αγώνες δρόμου. Αλλά σήμερα θα τρέξει μια γουρούνα πίσω κίνητη. Ενοικιαζόμενη. Πίσω κίνητη. Η γουρούνα αυτή είναι... Πόσο κυβικά είναι, κύριε Παναγιώτη? 4,5. Βλέπετε και εδώ πέρα. Και δεν πρέπει να οδηγείται κάτω από 16 χρόνων. Ο Παναγιώτης είναι 27, άρα μπορεί να οδηγήσει. Μας φοράει μεγαλύτερο μετατρόχιο, αγωνιστική εξάτμιση. Και έχει πόσες ταχύτητες, κύριε Παναγιώτη? 5 ταχύτητες. Ο Παναγιώτης είναι έτοιμος να οδηγήσει. Του ευχόμαστε καλή κούρσα και θα τα πούμε στο πρώτο πλάνο. Έτσι. Βάζει μπρος στο εργαλείο του και ξεκινάει την κούρσα.